Οι λογαριασμοί της νύχτας τη μέρα πληρώνονται. Hi guys. Guys. Δεν ξέρω τι κάνω με τη ζωή μου. Απλά τα βαθμολογώ, τα γλυκά. Καλό. Άμα σας αρέσει να κάνω και άλλες τέτοιες χαζομαρούλες. Αλλά είναι ωραίο να βαθμολογείς πράγματα και να τα ανεβάσεις έτσι τώρα όπως κάνω εγώ, ας πούμε. Αλλά τι λέει, guys. Καλά. Γράψτε που μένετε στα comments. Όχι για κάποιο περίεργο λόγο. Βασικά μην γράφετε τίποτα, βλακίες λέω. Ποιοι είναι οι αγαπημένοι σας YouTuber, γράψτε. Άμα σας